και δείτε τι έχουμε φτιάξει. Λίγο φρέσκο μαϊντανό, φρυγανισμένο το ψωμάκι. Δηλαδή κάνω έτσι με πυρούνι και διαλύεται. Χωρίς υπερβολή όμως, καταπληκτικό, καταπληκτικό, αριστούργημα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τη Λίζα, τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε τον παραδοσιακό καπαμά με μοσχαράκι, μελιτζάνες και πατάτες. Μυρωδάτος, ζουμερός και λουσμένος με κόκκινη σάλτσα είναι το ιδανικό φαγητό για κάθε κυριακάτικο τραπέζι ή για το καθημερινό μας τραπέζι για αυτούς που μαγειρεύουν με αγάπη. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 1 κιλό σπάλα μοσχαρίσια, 4 τσακώνικες μελιτζάνες, 4-5 ώριμες ντομάτες, 3 πατάτες μέτριου μεγέθους, 2 ξερά κρεμμύδια, 3 σκελίδες σκόρδο, μισό ματσάκι μαϊντανό, επίσης 2 κουταλές της σούπας πελτέ ντομάτας, 1 ξυλάκι κανέλα, 1 φύλλο δάφνης, 5 μπαχάρια, κόκκινη γλυκιά πάπρικα, μαύρο πιπέρι, λίγη ζάχαρη για να ισορροπήσουμε την οξύτητα της ντομάτας, αλάτι, μισό φλιτζάνι κόκκινο ξηρό κρασί και ελαιόλαδο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να προετοιμάσουμε τις μελιτζάνες μας και τις πατάτες μας. Λοιπόν, τις μελιτζάνες να τις επιλέξετε όσο γίνεται πιο λεπτές. Κόβουμε λοιπόν το κοτσάνι, το πράσινο μέρος. Αφαιρούμε μερικώς την φλούδα. Και τις κόβουμε περίπου στα 4 τέτοια κομμάτια. Έτοιμες οι μελιτζάνες μου. Έχω πάρει ένα ταψί, έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί και το σαραδιάζω εδώ και δίπλα θα βάλω και τις πατάτες. Δεν τις ξεπικρίζω γιατί δεν είναι πικρές πρώτο και δεύτερο θέλω να έχω τη γεύση της μελιτζάνας χωρίς να τις προσθέσω επιπλέον αλάτι. Και ετοιμάζουμε τώρα τις πατάτες μας. Τις πατάτες θα τις κόψουμε στα 6, κηδωνάτες δηλαδή. Βάζω μαχαίρι με κλίση. Βλέπετε πώς βάζω το μαχαίρι, έτσι και έτσι. Και μου βγαίνουν κηδωνάτες. Από κάθε πατάτα θα πάρω 6 κομμάτια.
Αραδιάζω και τις πατάτες μέσα. Προσθέτω λάδι. Λίγο αλάτι, ελάχιστο. Και ελάχιστο φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Τις ανακατεύω, κάνω ένα μασάζ και τα βάζω στο προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς μέχρι να ψηθούν λιγάκι, να πάρουν ένα χρώμα. Δεν χρειάζεται να ψηθούν εντελώς και μπαίνουν στο φούρνο. Το επόμενο μας στάδιο να προετοιμάσουμε το κρέας μας. Το έχω πλύνει, θα το στεγνώσω τώρα και το κόβω σε μερίδες, το οποίο βέβαια μπορείτε να ζητήσετε το χασάπι σας να κόψει. Λοιπόν, περίπου τέτοιες μερίδες. Να είναι όλα τα κομμάτια να έχουν περίπου το ίδιο βάρος και το ίδιο μέγεθος. Έτοιμο και το κρέας μας. Ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι. Θα ετοιμάσουμε τις ντομάτες, τις κόβουμε στη μέση, όχι έτσι, αλλά έτσι, με αυτόν τον τρόπο και τις τρίβω στο χοντρό τρίφτη. Και μένει η φλούδα στο χέρι. Και με αυτόν τον τρόπο θα ετοιμάσω όλες τις ντομάτες. Και ξεκινάμε το μαγείρεμά μας. Βάζουμε την κατσαρόλα κατά προτίμηση φαρδιά. Βάζουμε το λάδι μας. Να καλύψουμε το πυθμένα και αυτό θα είναι το λάδι μας. Δεν θα βάλουμε παραπάνω. Αφήνουμε να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι μας, αρχίζουμε και προσθέτουμε το κρέας μας σε δυνατή φωτιά για να θωρακίσουμε τους χυμούς του. Και περιμένουμε να κάνει κρούστα από τη μία μεριά και μετά θα το γυρίσουμε. Γυρίζουμε λοιπόν τα κομμάτια μας και περιμένουμε να κάνουν κρούστα και από την άλλη μεριά. Αφού ψήσαμε το μοσχάρι και από την άλλη μεριά, ξαναγυρίζουμε και σε αυτό το σημείο προσθέτουμε το κρεμμύδι μας. Δεν βγάζω το κρέας, το παρατηρήσατε έτσι. Ανακατεύουμε. Και αφήνουμε να σοταριστεί, να τσιγαριστεί λιγάκι το κρεμμύδι μαζί με το κρέας. Να το δεγκλασάρουμε λιγάκι.
Προσθέτουμε και το σκόρδο μας, 2-3 σκελίδες, εγώ θα βάλω 3, εσείς βάλτε έτσι όπως σας αρέσει, αλλά όχι λιγότερο από 2, εκτός αν έχετε δυσανεξία στο σκόρδο. Ανακατεύουμε και αυτό, έχουμε κατεβάσει λιγάκι τη φωτιά και περιμένουμε λίγο να τσιγαριστεί και το κρεμμύδι μας μαζί με το κρέας. Συνιστώ να το κάνετε έτσι. Εκτός αν δεν έχετε φαρδιά κατσαρόλα και θα πρέπει τα κομμάτια που θα ψήσετε του κρέατος για να το θωρακίσετε, πρέπει να είναι σε μία στρώση. Και αν δεν σας χωράει και έχετε πιο στενή κατσαρόλα, τότε θα το κάνετε σταδιακά. Θα βάλετε λίγα, θα ψήσετε, θα τα βγάλετε και μέχρι να τσιγαριστεί, μέχρι περάσατε όλο το μοσχαράκι. Έτσι, εμένα χώρεσαν, το είδατε ότι όλα χώρεσαν στο πυθμένα, δηλαδή με μία σειρά, οπότε εγώ δεν τα βγάζω και εκτός των άλλων, έτσι όπως γίνεται τώρα, με κρεμμύδι τσιγαρίζετε πάλι το μοσχαράκι, ποτίζετε και γίνεται ακόμα πιο μελωμένο και νόστιμο. Περιμένουμε. Λοιπόν, έχει σοταριστεί το κρεμμύδι μας, έχει κολλήσει λιγάκι, έτσι, λοιπόν, και σε αυτό εδώ το σημείο, επίτηδες το άφησα λίγο να κολλήσει για να το δεγκλασάρουμε, έτσι γίνεται πιο νόστιμο το φαγητό. Αλλά προσοχή να μην γίνει πολύ, διότι μετά θα πικρίζει. Σε αυτό εδώ το σημείο το σβήνω με κόκκινο κρασί και ξύνω λιγάκι το πάτο της κατσαρόλας. Αυτό είναι το δεγκλασάρισμα. Αφήνουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ σε δυνατή φωτιά. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ και έχει μείνει μόνο άρωμα του σταφυλού, σε αυτό το σημείο προσθέτουμε 2 κουταλιές της σούπας πελτέ ντομάτας. Ανακατεύουμε να πάει παντού, να ανακατευτούν όλα τα υλικά που είναι μέσα στη κατσαρόλα. Βλέπετε πως είναι, έχει πάρει χρώμα και σε αυτό εδώ το σημείο βάζουμε και τις ντομάτες που έχουμε τρίψει φρέσκες. Περίπου 400 με 500 γραμμάρια. Ανακατεύουμε λιγάκι. Προσθέτουμε το ξυλάκι κανέλα, το φυλαράκι δάφνη και 5 μπαχάρια. Επίσης βάζουμε όλα τα καρικεύματα υπόλοιπα που είναι γλυκιά πάπρικα, μαύρο πιπέρι, ζάχαρη για να ισορροπήσουμε την οξύτητα της ντομάτας και αλάτι μισό κουταλάκι προς το παρόν. Και μετά θα το δοκιμάζουμε, αν θα χρειαστεί θα προσθέσουμε, αλλά προς το τέλος. Ανακατεύω, κατεβάζω και την φωτιά, το πάω στο 6 από 9 που έχω, προσθέτω ελάχιστο ζεστό νερό, τόσο, και το καπακώνω, από εκεί βγαίνει και το κάπα μας, που είναι φτιαγμένο στη κατσαρόλα, κλειστή με καπάκι. Σιγανή φωτιά και βάζουμε 1 ώρα. Έχουν ετοιμαστεί πατάτες και οι μελιτζάνες μας. Έχουν μαλακώσει αρκετά, αλλά ακόμα είναι al dente, οπότε αφήνουμε να ηρεμήσουν και όταν θα έρθει η σειρά τους θα δείτε τι θα κάνουμε. Πέρασε περίπου 1 ώρα, θα δούμε πώς είναι το κρέας μας. Βλέπετε πως έχει λιγοστέψει λίγο η σάλτσα και θα δούμε πώς είναι το κρέας μας. Είναι αρκετά μαλακό, βλέπετε, οι ίνες που ξεχωρίζουν, αλλά θέλουμε ακόμα και τώρα
θα προσθέσουμε τις πατάτες και μετά από μισή ώρα, 20 λεπτά με μισή ώρα, θα προσθέσουμε τις μελιτζάνες μας. Προσθέτω λοιπόν τις πατατούλες. Θα τις βυθίσουμε με αυτό το τρόπο, ανακατεύοντας με αυτό το τρόπο το φαγητό μας, όχι με κουτάλι, για να μην τις σπάσουμε τις πατάτες μας. Λοιπόν, και τις αφήνουμε για 30 λεπτά περίπου να ψηθούν και μαζί με το κρέας. Κλείνουμε φυσικά το καπάκι. Πέρασαν περίπου 30 λεπτά, τσεκάρουμε να δούμε το κρέας μας. Έχει μαλακώσει αρκετά, βλέπετε, κόβεται αμέσως. Και τώρα ήρθε η ώρα να προσθέσουμε και τις μελιτζάνες. Το τελευταίο στάδιο δηλαδή. Προσθέτω και τις μελιτζάνες με το ίδιο τρόπο που πρόσθεσα και τις πατάτες. Θα δοκιμάσω τώρα και το αλάτι μας. Ανακατεύουμε με το ίδιο τρόπο. Θα βοηθήσουμε φυσικά και με μία κουτάλα. Απλά θα τις βυθίσουμε και άλλα 30 λεπτά θέλουμε. Συνολικά θέλουμε λίγο παραπάνω από 2 ώρες. Δοκιμάζω τη σάλτσα. Τέλεια, δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως και το αλάτι του είναι καλό. Κλείνουμε, ενώ καπακώνουμε και άλλα 25 λεπτά. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα βάλω λίγο μαϊντανό ψιλοκομμένο. Θα το ανακατέψω. Κλείνω το μάτι και αφήνω για περίπου 1/4 να ηρεμήσει το φαγητό μας. Και μετά θα σερβίρουμε. Και εννοείται ότι θα το δούμε τώρα και θα το δοκιμάσουμε και δείτε τι έχουμε φτιάξει. Αριστούργημα, δεν το συζητώ. Θα το σερβίρουμε λοιπόν, ένα κομματάκι κρέας, μία πατατούλα, μία μελιτζάνα. Σημαντικό είναι να μην διαλυθούν τα υλικά που είναι μέσα και να μας δίνουν να τα βλέπουμε τα κομμάτια. Λοιπόν, σάλτσα, λίγο φρέσκο μαϊντανό, εννοείται πως έχει και φρέσκο ψωμάκι της δικής μου παραγωγής. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Και σας δείχνω από κοντά πώς κόβεται το κρέας. Λοιπόν, δείτε. Βλέπετε ότι ούτε καν, δηλαδή κάνω έτσι με πυρούνι και διαλύεται. Τέλειο. Όπως και οι πατάτες, όπως και οι μελιτζάνες, όλα είναι φτιαγμένα στην εντέλεια. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε. Δεν υπάρχει, εντάξει, χωρίς υπερβολή όμως, καταπληκτικό, αριστούργημα. Μελιτζάνα εκμελώσει.
Έχει μελώσει η σάλτσα, οι πατάτες, να δοκιμάσουμε και την πατάτα. Η Λίζα έχει τρελαθεί γύρω-γύρω. Πω. Εντάξει, δεν υπάρχει. Και εννοείται το ψωμάκι. Σαλτσούλα. Τέλεια. Έχει μελώσει η σάλτσα, έχει γίνει λουκούμι. Sorry. Τέλεια. Δεν μπορώ. Μελιτζάνα. Αν δεν είναι πολύ πικρή, μην τη ξεπικρίσετε. Να τη φτιάξετε έτσι όπως είναι η τσακώνικη. Και δεν χρειάζεται να την τηγανίσετε στο τηγάνι, να περάσετε από το τηγάνι. Μια χαρά γίνεται και στο φούρνο τέλεια. Και πάμε να μιλήσουμε. Καπαμάς λοιπόν σήμερα ένα φαγητό μαμαδίστικο, από πολλά σπίτια πέρασε και σε πολλά σπίτια έμεινε. Καταπληκτικό φαγητό σε όλα του, ελληνικότατο και ας λένε ότι μας έχει έρθει από την Οθωμανική κουζίνα. Εντάξει, αυτά είναι καθαρά ελληνικά στοιχεία. Λοιπόν, καπαμάς λοιπόν, γιατί μαγειρεύεται αργά καπακομμένος. Η ονομασία καπαμάς προέρχεται από την τουρκική λέξη κάπαμα, που στην κυριολεξία σημαίνει σκεπασμένο κλειστό. Η λέξη προέρχεται από το ρήμα καπατμάκ, που σημαίνει κλείνω, σκεπάζω. Έτσι. Στην γαστρονομική χρήση αναφέρεται ως φαγητό που είναι μαγειρεμένο σε κατσαρόλα ή σε ταψί, σκεπασμένο με καπάκι. Αργά για να μείνουν ζουμερά και αναμειχθούν οι γεύσεις των υλικών. Εγώ προσωπικά δεν θα έβαζα τίποτα απολύτως μέσα στο φαγητό. Απολύτως όμως, δεν θα πρόσθετα. Για τα δικά μου γούστα είναι ακριβώς η γεύση που μου αρέσει. Ούτε πολύ λιπαρό, λαδερό, αλλά ούτε και στεγνό. Είναι ζουμερό, τα υλικά έχουν μαλακώσει, έχουν μελώσει και εννοείται ότι μπορείτε να το σερβίρετε με ό,τι σας αρέσει. Εγώ θα το φάω με ψωμάκι δικό μου. Σας έχω πει ότι όταν φτιάχνω ψωμί, κόβω τέτοιες φέτες, τις βάζω στη κατάψυξη και όταν είναι να φάω, τις βάζω στη φρυγανιέρα, τις ζεσταίνω λίγο να αποκτήσουν μία κρούστα. Λοιπόν, και το τρώω και μπορώ να το έχω και ένα μήνα στη κατάψυξη, δεν παθαίνει τίποτα. Λοιπόν, τι άλλο να πω, ρύζι, πουρές πατάτας, νομίζω είναι το φαγητό αυτό που έχει τα πάντα και το πιο κατάλληλο είναι να το φας απλά με ένα ψωμί. Έτσι, γιατί έχει και άμυλο που είναι η πατάτα, έχει και λαχανικό που είναι η μελιτζάνα, έχει και κρέας. Τι άλλο θα χρειαστεί, δηλαδή επιπλέον πατάτα, επιπλέον ρύζι, όχι, νομίζω είναι υπερβολικό. Λοιπόν, οπότε εγώ συνιστώ να το φάτε έτσι, από εκεί και πέρα εσείς ξέρετε καλύτερα το σπίτι σας, τα δικά σας γούστα, κάντε τα έτσι όπως σας αρέσει. Εννοείται ότι τη δεύτερη μέρα, αύριο, αυτό θα είναι ακόμα καλύτερα. Θα μπει στο ψυγείο και αύριο πριν το φαγητό θα ζεσταθεί λιγάκι όπως είναι και θα είναι ακόμα καλύτερο, θα ποτιστούν όλα τα υλικά μεταξύ τους, θα πάρουν όλους τους χυμούς και θα είναι ταμάμ. Τώρα, η μελιτζάνα εννοείται ότι η πιο κατάλληλη είναι η τσακώνικη ή μελιτζάνα αγιορείτικη, εννοείται. Τώρα, οι φλάσκες θα πρέπει να τις κόψετε,
επειδή είναι πάρα πολύ χοντρές, επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλες, θα πρέπει να το κάνετε κομμάτια που φοβάμαι ότι θα λιώσουν. Και εσείς είδατε ότι εμένα το κάθε κομμάτι φαίνεται πολύ καλά, σας το δείχνω και τώρα, βλέπετε πώς είναι κομμάτια, έτσι. Λοιπόν, επίσης, αυτό που μπορείτε να κάνετε, να το κάνετε και με κολοκυθάκι, γιατί όχι. Αλλά κολοκυθάκια, ξέρετε, baby που είναι μικρά, ολόκληρο θα τα βάλετε όπως είναι και αυτό ένα φαγητό που είναι μεζές. Είναι και κύριος γεύμα, αλλά είναι και μεζές, δηλαδή μπορείς να παίρνεις έτσι κομματάκι, τσίκι και μια μπυρίτσα, δεν ξέρω τι σας αρέσει, εγώ είμαι της μπύρας, οπότε μου αρέσει να την αναφέρω την μπύρα. Ωραία, λοιπόν, εννοείται ότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε τι κατσαρόλα θα το φτιάξετε. Κατ' προτίμηση πρέπει να είναι φαρδιά, με χοντρό πάτο. Όσο καλύτερα υλικά θα πάρετε, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα βγει. Αλλά μην βιαστείτε, σας παρακαλώ. Δηλαδή, θέλει τουλάχιστον 2 ώρες, τουλάχιστον. Δηλαδή, σίγουρα θέλει το κρέας, αφού θα μπει το κρέας, μετά όλη την προετοιμασία, δηλαδή, αφού θα το ψήσουμε, αφού θα το περάσουμε από το λάδι, θα βάλουμε το κρεμμύδι, το σκόρδο κτλ. Και από τη στιγμή που θα βάλουμε όλα τα υλικά, δηλαδή και την ντομάτα, εκτός από πατάτα και μελιτζάνα, θέλει μόνο με την ντομάτα και λίγο ελάχιστο νεράκι, 1 ώρα ψήσιμο σε αργή φωτιά. Εγώ από το 9 έβαλα 6 και κάποια στιγμή το κατέβασα λίγο στο 5. Λοιπόν, επίσης, στο σημείο που σας είπα ντεγκλαζάρισμα να κάνουμε, δηλαδή να κολλήσει λιγάκι το κρεμμύδι και λίγο κρέας πάνω στο πάτο, όχι πολύ λιγάκι, και μόλις το σβήσετε με το κρασί, θα το κάνετε ντεγκλαζάρισμα, δηλαδή θα το τρίψετε λιγάκι, να πάει αυτή η γεύση από κάτω, να απλωθεί στη σάλτσα. Επίσης, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, εγώ σας προτείνω τα λαχανικά, τις πατάτες και τις μελιτζάνες να μην τις τηγανίσετε. Να μην τις τηγανίσετε, δεν θα πάθετε τίποτα. Δηλαδή ίσα ίσα που θα κάνετε πολύ καλό στον εαυτό σας, πρώτο απ' όλα. Και δεύτερο, θα έχετε κομμάτια ολόκληρο όπως είναι, θωρακίζονται μέσα στο φούρνο, δεν γίνονται al dente, αλλά μετά όταν βάζεις δεν διαλύονται, πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, θα μου πεις, ok, όπως σας αρέσει. Εγώ σας λέω πώς φτιάχνω εγώ σας λέω τι σας συνιστώ, από εκεί και πέρα εγώ δεν είμαι η απόλυτη σε αυτά που λέω, ούτε είμαι η πιο γνώστης, ας πούμε, σε αυτά τα πράγματα και εσείς μαγειρεύετε και ξέρετε πάρα πολύ καλά και ξέρετε τι σας ταιριάζει πολύ. Λοιπόν, νομίζω κάλυψα, δεν έχω να πω κάτι, μην το αφήνετε μπλουμ στο νερό, δηλαδή την ώρα που θα βάλετε την ντομάτα θα προσθέσετε λίγο ζεστό νερό, αλλά μόνο να καλύψει το κρέας, να καλύψει ό,τι υλικά έχει και να μην εξέχει πάρα πολύ, παρά μόνο μισό δαχτυλάκι το υγρό που θα έχει. Λοιπόν, έτσι η σάλτσα σας θα δέσει καλύτερα και δεν θα είναι νερουλή όπως είναι η δική μου. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα, εάν θα το φτιάξετε, έχετε πλέον δυνατότητα να μου βγάζετε φωτογραφίες και να το βάζετε στη κοινότητα. Υπάρχει, αν θα μπείτε στο κανάλι μου, υπάρχει πάνω από τα βίντεο, κάτω από το logo του καναλιού, υπάρχει, ας πούμε, γράφει playlist, τώρα δεν θυμάμαι τη σειρά, βίντεο, shorts, κάτι ακόμα και κοινότητα. Αν θα μπείτε στην κοινότητα, μπορείτε πλέον στα σχόλιά σας να βάζετε να αναρτάτε τις φωτογραφίες αυτές που φτιάχνετε σε σχέση με την συνταγή ή ακόμα και αν εσείς οι ίδιοι έχετε φτιάξει κάτι και θέλετε να μου το προτείνετε ως συνταγή, να το δείξω εγώ σε βίντεο να φτιάξω βάσει δική σας συνταγής, μπορείτε να μου το προτείνετε, να γράψετε και εγώ πολύ ευχαρίστως
θα το κάνω. Νομίζω κάλυψα τα πάντα. Αυτό που θέλω να πω, πήρα ένα μήνυμα από μια κυρία η οποία με πολύ ευγενικό τρόπο, δεν μπορώ να πω, μου είπε, δεν σχολίασε ένα βίντεο το οποίο είναι κοντά 1 ώρα, ένα βίντεο παλιό, δηλαδή προπέρσινο πρέπει να είναι, εκεί που φτιάχνω με χειροποίητο φύλλο την κολοκυθόπιτα, αλμυρή. Λοιπόν, και το μόνο που της έχει μείνει, από 1 ώρα που το έχει δει, πάλι σας λέω, το είπε με ευγενικό τρόπο, αλλά δεν έχει να κάνει ούτε ο τρόπος, ούτε πώς θα σου πει. Εννοείται ότι είναι πιο κόσμιο να σου πει με ωραίο τρόπο, μία παρατήρηση, αλλά όταν μπαίνει σε ένα κανάλι, το οποίο το κανάλι έχει να κάνει με μαγειρική, δεν είναι φιλολογικό κανάλι, δεν ασχολούμαι με ελληνική γλώσσα εγώ, λοιπόν, παρατήρηση που θα κάνεις, η παρατήρηση πρέπει να είναι πάνω στο αντικείμενο, πάνω στο θέμα μας, έτσι. Όταν λοιπόν βλέπεις ένα βίντεο και το μόνο που μπορείς να πεις για το βίντεο, ούτε συγχαρητήρια που είναι, καταλάβατε, δηλαδή εκεί μπορείς να καταλάβεις την πρόθεση. Κάπου έχω διαβάσει τώρα τελευταίο ότι δεν υπάρχει καλή κριτική, έτσι. Λοιπόν, όταν αρχίζει και κριτικάρει ένας άνθρωπος, σημαίνει ότι θέλει να στα πει. Και τι μου είπε, ότι με αγάπη, μία λέξη τέλος πάντων, την οποία εγώ δεν την πρόφερα σωστά. Εξατμίστηκε, δεν θυμάμαι τώρα, δεν θυμάμαι γιατί το έσβησα, γιατί δεν θέλω εγώ τέτοιους φίλους, δεν θέλω. Δηλαδή, για να μπορέσεις να κάνεις, να είμαστε λιγάκι πιο λογικοί, λιγάκι πιο ανθρώπινοι, στη στιγμή που μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε κάποια παρατήρηση στους ανθρώπους, πρέπει πρώτα να μάθουμε σε ποιον μιλάμε, γιατί μιλάμε και ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που σου παρουσιάζει οτιδήποτε. Αν είσαι σίγουρος ότι όντως αυτό που πρέπει να πεις θα βοηθήσει κάπως την κατάσταση, μόνο τότε μπορείς να πεις και πάλι 1000 συγγνώμη να ζητήσεις και να συζητήσεις περί του θέματος κτλ. Και εκεί πάνω μπορείς να κάνεις και μία παρατήρηση. Μπορείς, δεν σημαίνει ότι πρέπει, έτσι, μπορείς. Αλλά όταν αρχίζεις και λες για ένα βίντεο, το οποίο το βίντεο είναι 1 ώρα, πάλι σας λέω, 1 ώρα βίντεο, θα το κοιτάξω, θα το τσεκάρω, και πάνω στο θέμα δεν μου έχεις πει καμία κουβέντα, ότι χάλια είναι το φίλο σου, βρε αδερφέ, η γέμισή σου δεν τη φτιάχνει σωστά, δεν ξέρω τι, να με κράξει κανονικά, έτσι. Αλλά δεν αναφέρεις τίποτα από αυτό που σου παρουσιάζω και μου λες ότι μία λέξη την είπα λάθος, είσαι φάουλ. Είσαι φάουλ για μένα. Και της απάντησα, λέω, κοιτάξτε να δείτε, μπήκατε στο κανάλι μαγειρικής, δεν μπήκατε στο κανάλι του φιλολόγου. Έτσι, εκτός των άλλων, έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στο εξωτερικό, το οποίο αναφέρω παντού και πάντα και δεν το κρύβω. Και δεν ήταν η ελληνική γλώσσα η πρώτη μου γλώσσα πρώτης επιλογής. Τα ποντιακά ήταν δεύτερης επιλογής γλώσσα, έτσι. Λοιπόν, και αυτή τη στιγμή εγώ μιλάω 6 γλώσσες. Μένω, ναι μεν στην πατρίδα, στην ιστορική, αλλά μιλάω την ελληνική γλώσσα τα τελευταία 33 χρόνια. Έτσι, δεν έχω πάει στο ελληνικό σχολείο, οι παλιές που με βλέπετε το ξέρετε πάρα πολύ καλά, το λέω για τις καινούριες, οπότε το ότι εγώ τόλμησα μία γυναίκα της ηλικίας μου, γιατί πριν 3 χρόνια άνοιξα εγώ το κανάλι, έτσι, να έχω ένα κανάλι, επέλεξα να έχω στην ελληνική γλώσσα, στη νέα ελληνική γλώσσα, αυτό είναι από μόνο του ένα κατόρθωμα. Έτσι, λοιπόν, οπότε εγώ δεν θα ακούω κανέναν, σε όποιον αρέσει, αν δεν αρέσει πώς μιλάω, τι λέξεις χρησιμοποιώ, νομίζω μιλάω πολύ κόσμια, νομίζω μιλάω και καταλαβαίνετε πολύ καλά τι λέω και εκτός των άλλων μετά το τσεκάρω πολύ καλά τι κάνω και αν είναι όντως χοντρό λάθος κτλ. Ή το διορθώνω over voice ή το διορθώνω γραπτά. Τελείωσε. Οπότε αν με βλέπει τώρα η κυρία αυτή, όχι, δεν ήταν αγάπη αυτή η κυρία μου. Δεν ήταν αγάπη. Με αγάπη δεν το λέμε αυτό. Με αγάπη λέμε επί της ουσίας πράγματα. Έτσι. Το ότι εγώ είπα μία λέξη λάθος δεν με κάνει λιγότερο άνθρωπο. Λοιπόν, εγώ τελειώνω, σας το είπα, ήθελα να το ακούσει η συγκεκριμένη κυρία που σίγουρα θα το βλέπει. Λοιπόν, και
Εδώ τελειώνω, σας έφτιαξα ένα καταπληκτικό μαμαδίστικο φαγητό, μελωμένο, τέλειο, αριστούργημα, ελληνικότατο για κυριακάτικο τραπέζι οικογενειακό που όλοι θα σας προσκυνάνε και θα λένε πόσο καλές νοικοκυρές είσαστε. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Πελοπίδα έρχεται. Λοιπόν, το κοτέτσι του και τη Λίζα. Λοιπόν, σας φιλούμε πολύ, να μου είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια, γεια σας.